διαγνωστική μέθοδος της σωματικής πληθυσμογραφίας είναι μια πολύτιμη εξέταση για τον πνευμονολόγο. Με την χρήση καμπίνας σταθερού όγκου είναι μια εξέταση η οποία μας δίδει πολύτιμες πληροφορίες για το αναπνευστικό σύστημα και όλους τους λειτουργικούς όγκους κατά τη διάρκεια λειτουργίας των πνευμόνων μας. Είναι απαραίτητη εξέταση για μια σειρά από νοσήματα, όπως είναι η χρόνια αποφατική πνευμονοπάθεια, το νόσημα των καπνιστών, όπως είναι το βροχικό άσθμα, οι διάμεσες πνευμονοπάθειες, η ίνωση. Το σύστημα της σωματικής πληθυσμογραφίας συμπληρώνεται ιδανικά με τη μέτρηση της διαχειτικής ικανότητας των πνευμόνων, με την οποία μπορούμε να εκτιμήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο πόσο καλά ανταλλάσσει ο πνεύμονάς μας τα αέρια της ζωής, που είναι η πρόσληψη του οξυγόνου και η αποβολή του διοξιδίου του άνθρακος. Η διαχειτική ικανότητα των πνευμόνων είναι πολύτιμη πληροφορία για μια σειρά από νοσήματα όπως το εμφύσιμα, διάμεσες πνευμονοπάθειες, καρδιοπάθειες, η πνευμονική υπέρταση, προληπτικός στις περιπτώσεις καπνιστών και επίσης τον προεχειρητικό έλεγχο των πνευμόνων και στη δυναμική παρακολούθηση αυτών των νοσημάτων στην πορεία του χρόνου. Ένα πλήρες σύστημα σωματικής πληθυσμογραφίας και μέτρησης της διαχειτικής ικανότητας των πνευμόνων έχει εγκατασταθεί στο Διαγνωστικό Κέντρο Ηρόδοτος. Η εξέταση διαρκεί 10 λεπτά και είναι απολύτως ανώδυνη. Είδε τελικά πώς αυτή η εξέλιξη, ρε παιδί μου, δεν σταματά ποτέ να συμβαίνει, ιδιαίτερα σε ανθρώπους που ξέρουν τι πρέπει να κάνουν για το καλύτερο όλων μας και για την υγεία μας. Η εξέλιξη της ιατρικής τεχνολογίας είναι το παν για όλους εμάς και ιδίως όταν μιλάμε για τον Ηρόδοτο, το ιατροδιαγνωστικό κέντρο, που στα πλαίσια έτσι και της ασθενοκεντρικής του φιλοσοφίας μας εισάγει πλέον σε νέες τεχνολογίες που αφορούν την υγεία μας και επιβεβαιώνει εμπράκτος πλέον τη στάση που τηρεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια και θα τηρεί στο μέλλον το ότι θα είναι δίπλα στους πολίτες, δίπλα στους ασθενείς. Κοντά μας βεβαίως έχουμε την κυρία Κατερίνα Ανδριανάκη, την επιστημονική διευθύντρια του Διαγνωστικού Κέντρου Ηρόδοτος και ακτινολόγος. Καλώς ήρθατε. Μεγάλη μας χαρά που είστε εδώ σήμερα. Καιρό έχουμε να σας δούμε, αλλά αυτό σημαίνει ότι ήταν για καλό, προετοιμαζόσασταν καταλήλως για να γίνει αυτή η συζήτηση και να παρουσιάσουμε και στον κόσμο αυτό το νέο σύστημα που πραγματικά έρχεται να μας βοηθήσει, να συμβάλλει ουσιαστικά και νομίζω ότι και εσείς χαίρεστε πολύ με αυτή την εξέλιξη και την πρόοδο. Η αλήθεια είναι ότι περιμέναμε πάρα πολύ καιρό μέχρι να εγκαταστήσουμε αυτό το καινούριο μηχάνημα τελευταίας τεχνολογίας. Όπως είπατε κι εσείς και όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, αγαπάμε τον άνθρωπο και γι' αυτό ό,τι κάνουμε το κάνουμε για να έχουμε καλύτερες υπηρεσίες ιατρικής φροντίδας. Τώρα... Θελήσατε, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, γιατί το όραμά σας, επειδή τα συζητάμε πολλά χρόνια, το όραμά σας για τον Ηρόδοτο ήταν να αποτελεί ένα κέντρο ιατρικών υπηρεσιών με βάση τα διεθνή πρότυπα, αλλά εδώ νομίζω έχετε κάνει ένα βήμα παραπάνω από τα διεθνή πρότυπα. Η αλήθεια είναι, γιατί κάτι πρωτοποριακό, κάτι καινοτόμο που αφορά τους πνεύμονες και με τη συνδρομή βεβαίως του πολύ γνωστού δημοφιλούς του κυρίου Τζανάκη, του καθηγητή πνευμονολογίας, πλέον παρέχεται μια υπηρεσία η οποία δεν διατίθετο προηγουμένως. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε πανευτυχείς για αυτή τη συνεργασία με τον κύριο Τζανάκη, ο οποίος είναι κορυφαίος στην ειδικότητά του και μετά από παρότρινση του ίδιου, προκειμένου να προσφέρουμε υπηρεσίες ακόμα πιο δυνατές, θα έλεγα, στον έλεγχο της πρόληψης, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την επένδυση και να αγοράσουμε αυτό το πρωτοποριακό μηχάνημα. Το τελευταίας τεχνολογίας υπάρχει, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό το μηχάνημα είναι το τελευταίας τεχνολογίας, αυτό που βρίσκεται στον Ηρόδοτο. Έχει να κάνει με τον έλεγχο το λειτουργικό των πνευμόνων. Πολύ ωραία. Πόσο οξυγόνο δηλαδή μπορεί να δεχθεί ο όγκος του πνεύμονά μας και πόσο δηλαδή διοξείδιο του άνθρακα μπορεί να στείλουμε στο περιβάλλον. Τα είπε και πολύ ωραία πριν ο κύριο Τζανάκης. Αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι με αυτό το μηχάνημα βοηθάμε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα αναπνευστικά, όπως είναι η χρόνια αναπνευστική πνευμονοπάθεια. Τους ανθρώπους οι οποίοι πρόκειται να χειρουργηθούν στον πνεύμονα, για καρκίνο πνεύμονα. Βοηθάμε προεγχειρητικά.
Ακριβώς, πολύ σωστά. Βοηθάμε τους ανθρώπους που έχουν ρευματικές παθήσεις και οι οποίοι από τις ρευματικές παθήσεις επηρεάζεται η λειτουργικότητα των πνευμόνων και το πόσο φυσιολογικό όγκο αέρα, οξυγόνο και διοξίδιο έχουμε μέσα στον πνεύμονα. Είναι μετεγχειρητικά πολύ σημαντική εξέταση για να δούμε σε έναν ασθενή που έχει χειρουργηθεί τι έχει γίνει, πόσο φυσιολογικό αέρα μπορεί να έχει, πόσο φυσιολογικό οξυγόνο. Θέλω να σας πω ότι έχω ένα θέμα πάντα με τις εξετάσεις που βάζουμε στον Ηρόδοτο, οπότε το δοκίμασα κι εγώ. Ήμασταν σίγουροι την επόμενη μου ερώτηση, αν το έχετε δοκιμάσει και για αν να δω για μια κατά πόσο είναι μια εξέταση η οποία είναι εύκολη, είναι δύσκολη. Βλέπουν άνθρωποι ότι είναι μέσα σε μια καμπίνα, είναι απολύτως ασφαλής, είναι ανέμακτη. Μέσα σε 15 λεπτά έχουμε τέτοιες πληροφορίες για τη φυσιολογική λειτουργία ή όχι των πνευμόνων μας, το οποίο είναι ένα πράγμα καταπληκτικό. Άρα μιλάμε για πολλά βήματα μπροστά σε σχέση με αυτό που κάναμε μέχρι πρότινος και ιδίως οι καπνιστές στη σπυρομέτρηση. Άρα εδώ μιλάμε για κάτι εξαιρετικά εμπλουτισμένο. Είναι υπάρχει σπυρομέτρηση, υπάρχει διάχυση. Είναι ένας ολοκληρωμένος έλεγχος για τους πνεύμονες. Πολύ πιο ολοκληρωμένος. Δεν είναι απλά μία σπυρομέτρηση. Μια ολιστική προσέγγιση σίγουρα των ζητημάτων και των προβλημάτων που μπορεί να προέκυπταν στο μέλλον. Και είναι πραγματικά ένα εργαλείο για τους καρδιολόγους, για τους ρευματολόγους, εννοείται για τους πνευμονολόγους. Είναι ένα εργαλείο για προεγχειρητικό έλεγχο, όπως είπαμε, για τον καρκίνο του πνεύμονα. Διάγνωση και παρακολούθηση των περιοριστικών νοσημάτων του αναπνευστικού, όπως η πνευμονική ίνωση, κυφοσκολίωση, νευρομυϊκά νοσήματα, που μέχρι πρότινος δεν μπορούσαμε να τα εντοπίζαμε, αλλά δεν μπορούσαμε εύκολα να τα παρατηρούμε σε μια βραχυχρόνια κατάσταση. Έτσι. Πολύ σωστά, Λευτέρη, μου το είπες. Αυτό ακριβώς είναι μια παρακολούθηση όλων αυτών των νοσημάτων και όχι μόνο. Και πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Μπορεί να σήμερα λόγω ζέστης είμαι λίγο ζαλισμένη, αλλά δεν φαίνεται πόσο χαρούμενη είμαι. Όχι, είστε πολύ. Είστε πολύ χαρούμενοι. Να χαλαρώσουμε λίγο, διότι σήμερα είναι και μια μεγάλη μέρα. Θα τα πούμε και μετά το βίντεο, διότι έχουμε ετοιμάσει υλικό όπου ο καθηγητής πνευμονολογίας, ο κ. Τζανάκης, αναφέρει μας τα εξηγεί όλα. Τα πάντα αναλυτικά. Έτσι. Καμία απορία δεν έχει. Και μας δίνει τους λόγους και τις αιτίες που ο Ηρόδοτος θα πρέπει να αποτελέσει τον επόμενό μας προορισμό σε όσους έχουμε θέματα ή θέλουμε να ελέγξουμε προεγχειρητικά, μεταχειρητικά, για να ξέρουμε πώς αντιδρούν τα πνευμόνια μας. Πρέπει να τα προλάβουμε όλα. Ναι. Και ό,τι είναι, ο Ηρόδοτος είναι κοντά μας. Οπότε για να δούμε το βίντεο. Η σωματική πληθυσμογραφία είναι μια μεθοδολογία με την οποία μετριώνται η στατική και η δυναμική όγκη των πνευμόνων καθώς και οι αντιστάσεις των αεραγωγών. Το πρωτοποριακό είναι ότι γίνεται με ένα σύστημα όπως το βλέπετε εδώ, body box όπως λέγεται, δηλαδή σωματικός πληθυσμογράφος, με τον οποίο παίρνουμε μια πλήρη εικόνα όλων των πνευμονικών όγκων και των επεδοαιρέσεών τους, οι οποίες μετρήσεις μας είναι πάρα πολύ χρήσιμες στο να κάνουμε είτε διαφορική διάγνωση ή παρακολούθηση όλων σχεδόν των αναπνευστικών νοσημάτων. Γίνεται ανέμαχτα, γίνεται με την απλή εισπνοή και εκπνοή του ασθενούς κάτω από τις ορισμένες οδηγίες του ανθρώπου ο οποίος την επιτελεί και βέβαια γίνεται μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, λιγότερο από 10 λεπτά. Μπορούμε να πούμε σε ποιες παθήσεις είναι απαραίτητη η εξέταση αυτή? Στις πιο συχνές παθήσεις που γνωρίζει και ο κόσμος συγκαταλέγονται η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, η νόσος των καπνιστών, το βροχικό άσθημα, η πνευμονική ίνωση, πολλές καρδιοπάθειες που δημιουργούν περιοριστικό σύνδρομο στους πνεύμονες, αυτοάνοσα νοσήματα ή νοσήματα ρευματολογικά τα οποία προσβάλλουν και τους πνεύμονες, καθώς και πληθώρα άλλων μυοσκελετικών ή νευρολογικών νοσημάτων. Συγκεκριμένες αντεδείξεις δεν υπάρχουν, εκτός και αν ο άνθρωπος βρίσκεται σε μια οξία επιβάρηση της υγείας του, παραδείγματος χάρη ένα πολύ πρόσφατο έμφραγμα. Η εξέταση είναι πάρα πολύ χρήσιμη βασικά στους πνευμονολόγους, αλλά συναφείς ειδικότητες που έχουν σχέση με αυτήν την εξέταση είναι οι ρευματολόγοι, είναι οι καρδιολόγοι και είναι και οι αναισθησιολόγοι υπό την έννοια του προεγχειρητικού ελέγχου. Το σύστημα αυτό συμπληρώνεται ιδανικά
με τη μέτρηση της διαχειτικής ικανότητας των πνευμόνων, που είναι η άλλη λειτουργία πέραν του αερισμού που πρέπει να εξετάσουμε σε διάφορα αναπνευστικά νοσήματα. Και εδώ είναι πάρα πολύ χρήσιμη αυτή η εξέταση, κυρίως σε νοσήματα που έχουν να κάνουν με το διάμεσο πνευμονικό παρέχημα, όπως λέγεται, όπως είναι δηλαδή η πνευμονική νόση, η σαρκοείδωση, πάρα πολλές ηνωτικές διεργασίες των πνευμόνων που είναι δευτεροπαθείς από νοσήματα του συνεχτικού ιστού, όπως ρευματοειδή αρθρίτιδα, σκληρόδερμα και άλλα νοσήματα του διάμεσου του συνεχτικού ιστού, ενώ επίσης είναι πάρα πολύ χρήσιμη όταν κανείς πρόκειται να κάνει μία θωρακοτομή και εκτομή πνευμονικού παρεχήματος, είτε για καρκίνο του πνεύμα είτε για άλλους λόγους, ώστε να αποκαλυφθεί και να μετρηθεί η μετεχειρητική εφεδρεία, η αναπνευστική των ασθενών. Η εξέταση της διαχειριτικής ικανότητας των πνευμόνων είναι και αυτή ανέμακτη, γίνεται με τη βοήθεια ειδικού αναλυτή κάποιων αερίων, τα οποία εισπνέει ο άρρωστος και εν συνεχεία τα εκπνέει, και στη βάση αυτή μετριέται η διαχειριτική ικανότητα των πνευμόνων. Δεν νοείται σήμερα νόσημα του συνεχτικού ιστού όπως η ρευματοειδή αρθρίτιδα, το σκληρόδερμα και άλλες ρευματοπάθειες. Νόσημα του αναπνευστικού χρόνιου όπως είναι χρόνια αποφραγή πνευμονοπάθεια, πνευμονική νόση, σαρκοείδωση κλπ. Καθώς και άνθρωποι που προεχειρητικά χρειάζονται να μετρηθεί η αναπνευστική τους εφεδρεία, που δεν πρέπει να κάνουν αυτή την εξέταση. Δεν χρειάζεται ειδική προετοιμασία, χρειάζεται απλά ο ασθενής που θα μετρηθεί να συμμορφωθεί εκπαιδευόμενος από τον χειριστή του μηχανήματος, να επιτελέσει ορισμένες συγκεκριμένες αναπνευστικές κινήσεις, έτσι ώστε να γίνει σωστά η εξέταση και να εκτιμηθούν όλες αυτές οι παράμετροι της αναπνευστικής λειτουργίας σωστά. Είναι πάρα πολύ σύγχρονο και πραγματικά γίνεται η μέτρηση όλης της αναπνευστικής λειτουργίας το πολύ σε 15 λεπτά. Σωτήριο μηχάνημα πραγματικά, και τι μπορεί να είναι 15 λεπτά μπροστά στην υγεία μας, ένα παραπάνω, τίποτα. Και είναι μια ανώδυνη διαδικασία, δεν ταλαιπωρούμαστε καθόλου, ολοκληρώνεται και από εκεί πέρα υπάρχουν όλα εκείνα τα στοιχεία που αξιοποιούν οι γιατροί καλή ώρα και μας κατευθύνουν αναλόγως. Ακριβώς. Είναι μια τελείως ανέμακτη εξέταση, χωρίς κάποια ιδιαίτερη προετοιμασία. Πολύ ωραία. Και μπήκε επιπλέον μέσα στον έλεγχο για το πνεύμονα που είπαμε πριν, μαζί με τον προληπτικό έλεγχο που έχουμε ξεκινήσει με τον αξονικό χαμηλής ακτινοβολίας που έχουμε, που κάνουμε με το πρωτόκολλο πολύ χαμηλής δόσης για τους καπνιστές, για να δούμε αν υπάρχει κάποια πιθανότητα κακοήθειας. Από τα 50 είναι κάθε 2 χρόνια, από τα 60 κάθε χρόνο. Μάλιστα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι υπηρεσίες πλέον ολοκληρώνονται. Είναι πιο κινήσεις απέναντι στο θέμα που σε συνεργασία και με τον κύριο Τζανάκη. Οπότε είμαστε πλέον ευτυχείς που η ομάδα έχει τόσο πολύ. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη νέα ιατρική υπηρεσία, εγώ θα το πω ακόμα πιο λαϊκά για να καταλάβει ο κόσμος, ότι πάμε να μετρήσουμε τη δύναμη και την αντοχή των πνευμόνων μας. Ναι. Το χρειαζόμαστε όλοι. Με όλο αυτό που συμβαίνει, με την κλιματική κρίση, την αλλαγή, με το κάπνισμα, με όλους τους παράγοντες, τους επιβαρυντικούς για την υγεία μας και για τα πνευμόνια μας. Αφρικανική σκόνη την λέμε καθημερινά. Άσε που μας ταλαιπώρησε. Κάποιοι που έχουν επηρεαστεί. Κάνουμε τον έλεγχό μας, δεν ξέρεις ποτέ. Πριν σας ευχαριστήσουμε, να πούμε και σε εσάς ένα πολύ μεγάλο μπράβο, αλλά και στους απανταχού εθελοντές δότες αίματος, διότι σήμερα είναι η μέρα σας, είναι η μέρα τους, Παγκόσμια ημέρα εθελοντή αιμοδότη, και εσείς το γιορτάζετε. Το γιορτάζουμε. Δεν ξεχνάτε ποτέ όμως πραγματικά. Είναι αξιοθαύμαστο αυτό. Πραγματικά αγαπάτε τον άνθρωπο ως οντότητα. Προσπαθούμε να είμαστε δίπλα στον άνθρωπο για να
γιατί αυτό έχει σημασία. Να προσφέρουμε για να μας προσφέρει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το κοπελίνο. Αυτή τη στιγμή θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους εθελωτές αιμοδότες και μαζί με τον αιματοκρίτη, το πολύ γνωστό σύλλογο, όπου πρόεδρος είναι η κυρία Γεριανάκη, το βράδυ θα έχουμε μια πολύ ωραία εκδήλωση, όπου θέλω να σας πω ότι θα βραβεύσουμε και θα τιμήσουμε παιδιά της τρίτης λυκείου από το πέμπτο λύκειο, τα οποία ήρθαν για πρώτη φορά και έδωσαν αίμα. Λίγο πριν τις εξετάσεις τους, βέβαια, το τις οποίο πανελλήνιες. είναι πάρα πολύ σημαντικό το παράδειγμά τους. Και εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε δίνουμε και αίμα, όχι μόνο όλο αυτό τον κόσμο. Και σήμερα με τη δωρεά των οργάνων της κυρίας. 53χρονης. Ναι, πολύ σημαντικό και την οικογένειά της να ευχαριστήσουμε. Πάρα πολύ σημαντικό να γίνουμε όλοι εθελοντές και δότες των οργάνων. Έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα κάνουμε αυτή τη βόλτα μέχρι τη Λότζια, να ξέρετε, σε λίγα λεπτά, γιατί είναι θα συναντήσουμε τη δράση και σημαντικό να περάσουμε το μήνυμα. Και το αιματοκρίτη που θα βρείτε στη Λότζια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καπελάκι, δίνουμε ζωή, δίνουμε αίμα και φύγαμε. Πάμε σε break και επιστρέφουμε. Εύκολη διαδικασία είναι, ρε παιδιά, ζωή δίνουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ.